Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βγάλω το επεισόδιο 5 Clash of Clans. Να πάρω τα games, 25 διαμάντια. Οπα. Πάρω το. Πρώτα. Τότε τι είναι το κινητό μου παιδιά, δεν μπορώ να το πατήσω εκεί κάτω. Συγγνώμη για αυτό που γίνεται, αλλά πρέπει να το κάνω. Ευτυχώς! Τώρα να βαθμίσω το tower, όχι είναι full. Ας κάνουμε τα wall, τους τοίχους. Level και 3 έναν. Τι να αναβαθμίσω, θα αναβαθμίσω αυτό. Είναι 4, καλά, και τα 4. Και τα 2 ή 4 level είναι. Ας αναβαθμίσω, να πάρω αυτό, elixir gold, δεν ξέρω. Δεν έχει άλλο, πρέπει να χαλάσω elixir γρήγορα. Ας κάνω wool break. Και θα αναβαθμίσω και αυτό, επειδή το έχω level 2. Και τώρα θα πάμε για μάχη. Όταν εδώ τη μάχη μου έκαναν. Όχι. We have an easy war. Είναι ο φίλος μου αυτός. Είναι εδώ, μα στο σκιάθο, όπως εγώ. Είναι εύκολο το war αυτό, αλλά εγώ δεν έχω κανέναν. Πρέπει να το δω. Δεν τον έχω. Ας κάνουμε μάχη. Ό,τι δίνει! Τον άχρηστο και τα έχει και έδινει πάρα πολύ, αλλά είναι άχρηστο το κάστρο του βλάκας. Εγώ ποτέ δεν θα το είχα έτσι. Το κάστρο μου. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλός. Κανείς δεν με έχει εδώ στη σκιάθα. Απλά να κάνω. Το έβαλα να φορτίζει παιδιά. Κόλλησα, συγγνώμη γι' αυτό. Συγγνώμη για αυτό που έγινε. Εύκολος, πάρα πολύ. Και μου έδινε πάρα πολύ το βλάκα. Ας κάνω λίγο donate. Regist. Φτιάξω στρατό 7 giants. Θα περιμένω. Τι είναι? Να το θα πάρω. Και θα μου έρθει κι άλλο σε μία μέρα ή όχι. Πιο λίγο, πάρα πολύ πιο λίγο. Εντάξει, loot card. Θα βγει σε λίγο κι άλλο. Εδώ θα τελειώσουμε. Άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο, like, subscribe για να βοηθήσετε αυτό το κανάλι. Γεια σας. Ξέχασα να πω, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, στο Clash of Clans επεισόδιο 3. 4.